Σε αυτό το βίντεο θα περιηγηθούμε στο βασικό περιβάλλον διαχείρισης του Typo 3. Στο περιβάλλον διαχείρισης έχει πρόσβαση οποιοσδήποτε έχει οριστεί ως διαχειριστής περιεχομένου της σελίδας, αλλά και ο κεντρικός διαχειριστής συστήματος. Μπορούν να έχουν οριστεί ως διαχειριστές πάνω από ένα άτομα, οι οποίοι στη συνέχεια μπορούν να έχουν δικαίωμα πρόσβασης σε διαφορετικά σημεία της ιστοσελίδας. Στο Module Panel αριστερά έχουμε τα εργαλεία μας. Σε αυτά τα εγχειρίδια θα ασχοληθούμε κυρίως με το Web Page, το List και το File List. Ας ξεκινήσουμε με το Web Page Mode, όπου είναι και το βασικό εργαλείο εργασίας μας. Δεξιά από τα εργαλεία βρίσκεται το Page Tree. Στο Page Tree βλέπουμε όλη τη μορφή του δέντρου της ιστοσελίδας μας με όλα τα επίπεδα σελίδων. Το Page Tree δείχνει τις διαθέσιμες σελίδες ανάλογα με τα δικαιώματα του κάθε διαχειριστή. Για να προχωρήσουμε σε κατώτερα επίπεδα, πατάμε στο εικονίδιο βέλους δίπλα από μια πατρική σελίδα εφόσον υπάρχει. Τότε εμφανίζονται οι θυγατρικές σελίδες από κάτω και ούτω καθεξής. Μπορούμε να κλείσουμε το Page Tree πατώντας το κουμπί Hide Navigation. Η κάθε σελίδα ή υποσελίδα αποτελείται από elements ή αλλιώς στοιχεία περιεχομένου, τα οποία στιβάζονται σε σειρά. Για να επεξεργαστούμε μια σελίδα και τα στοιχεία της, χρησιμοποιούμε το Editing Panel δεξιά του Page Tree. Το Editing Panel ακολουθεί τη δομή του site. Στο Editing Panel εμφανίζονται όλες οι επιλογές επεξεργασίας της κάθε σελίδας, αλλά και η διάταξη στοιχείου περιεχομένου σελίδας. Ανάλογα με τι ενέργεια έχουμε επιλέξει το Editing Panel, εμφανίζει αντίστοιχα το Layout επεξεργασίας. Προχωράμε τώρα στο List Mode. Το συγκεκριμένο mode είναι μια διαφορετική μορφή προβολής και επεξεργασίας των στοιχείων μας. Το χρησιμοποιούμε μόνο για τη διαχείριση ανακοινώσεων. Θα δούμε περισσότερα σε αναλυτικό βίντεο αργότερα. Για την ανάρτηση και διαχείριση των αρχείων μας υπάρχει το εργαλείο του File List. Θα αναφερθούμε εκτενέστερα για τη χρήση του σε άλλο βίντεο.